Καλημέρα σας. Ήρθε η ώρα να σας δείξω πασχαλινά τσουρέκια που θα τα φτιάξουμε στο στυλ ρολό με καρύδια, σταφίδες και παπορονόσπορο. Και ξεκινάμε με τη ζύμη. Τα υλικά όπως πάντα θα τα βρείτε κάτω από το βίντεο. Και ξεκινάμε με τη ζύμη. Πρώτα θα φτιάξουμε το προζύμι. Για το προζύμι θα χρειαστούμε χλιαρό γάλα, είναι 250 γραμμάρια. Θα βάλουμε ένα πακέτο μαγιά, λίγη ζάχαρη, έτσι μία κουταλιά ζάχαρη και 2-3 κουταλιές αλεύρι. Έτσι θα τα ανακατέψω. Θα βάλω εδώ και βανίλια. Θα προσθέσω λίγο ακόμα αλεύρι και θα το αφήσω σε ζεστό μέρος, έτσι να αρχίζει να δουλέψει η μαγιά. Και μετά θα συνεχίζω με το ζύμωμα του ζυμαριού. Μέχρι να δουλέψει η μαγιά μας θα χτυπήσουμε τα αυγά με τη ζάχαρη. Εσείς αν θέλετε μπορείτε να το χτυπήσετε με το μίξερ. Αλλά εγώ έτσι κι αλλιώς περιμένω να γίνει η μαγιά. Θα τα χτυπήσω έτσι να φρατέψει. Όπως βλέπετε τα αυγά με τη ζάχαρη είναι έτοιμα. Βλέπετε πως έχουν γίνει. Η μαγιά μας έχει φουσκώσει, άρχισε να δουλεύει. Τα αδειάζουμε όλα σε ένα μπολ και τη μαγιά. Προσθέτουμε και το βούτυρο. Το βούτυρο απλώς το λιώνουμε. Δεν αφήνουμε να βράζει το βούτυρο. Και σιγά σιγά ξεκινάμε να βάζουμε εδώ το αλεύρι. Βάζω και το αλάτι. Επειδή το ζυμάρι πάντα θέλει. Είτε γλυκό ζυμάρι είναι, ό,τι ζυμάρι είναι θέλει αλάτι. Και σιγά σιγά ξεκινάμε και βάζουμε το αλεύρι. Δεν θα βάλουμε όλο το αλεύρι μαζί. Και το ανακατεύουμε. Αυτό το ρολό το έχω κάνει 3 χρόνια, 3 φορές για το Πάσχα. Πολύ ωραίο ζυμάρι. Βάζω και το υπόλοιπο. Και θα ξεκινήσω τώρα να το δουλέψω πάνω στο τραπέζι. Το αδειάζω πάνω στο τραπέζι και ξεκινάω το ζύμωμα. Έχω βάλει και πάνω στο τραπέζι ακόμα λίγο αλεύρι. Το αλεύρι μας βγήκε μαλακό, ωραίο. Και να το δουλέψουμε λίγο με τα χέρια μας ακόμα. Όπως σας έχω πει, έχω προσθέσει λίγο ακόμα αλεύρι. Και θα το δουλέψω το ζυμάρι μέχρι να γίνεται έτσι λίο, ωραίο όμορφο ζυμάρι. Και μετά θα το βάλουμε να ξεκουραστεί περίπου 40-45 λεπτά. Και να δουλεύετε το ζυμάρι, μην το φοβόσαστε. Όσο πιο πολύ το δουλεύετε, πιο ωραίο θα βγει. Όποιος έχει μίξερ για να ζυμώσει ζύμη, μπορεί να το κάνει και στο μίξερ, να μην το κάνει με χέρια. Το έχω δουλέψει περίπου 10-15 λεπτά, έτσι με τα χέρια μου. Και τώρα το ζυμάρι μας είναι έτοιμο. Αυτό. Και θα το βάλουμε να ξεκουραστεί. Αφού περάσανε 10 λεπτά και η ζύμη μας ήδη άρχισε και φουσκώνει, έχω ετοιμάσει τη σταφίδα. Την έχω πλύνει με καυτό νερό. Τα έχω στεγνώσει με χαρτί κουζίνας. Θα περιχύσω λίγο με το αλεύρι. Γιατί το κάνω? Να μπορεί μετά η σταφίδα ομοιόμορφα να εξαπλαθεί στο ζυμάρι μας. Και ξανά το ζυμώνουμε. Εσείς βέβαια μπορείτε και να το κάνετε χωρίς σταφίδα. Εγώ σήμερα προτίμησα να βάλω μαύρη σταφίδα. Εσείς μπορείτε να βάλετε την άσπρη σταφίδα. Ή καθόλου. Εμένα μου αρέσει το πασχαλιάτικο ζυμάρι να έχει μέσα σταφίδα. Να ξεχωρίζει λίγο το γιορτινό το ζυμαράκι από το καθημερινό. Τώρα θα τα αφήσουμε πάλι να ξεκουραστεί περίπου 30 λεπτά, επειδή τα 10 λεπτά περάσανε. Αλλά θα δούμε, αν βλέπουμε ότι η ζύμη δεν έχει φουσκώσει, θα τα αφήσουμε λίγο ακόμη και θα τα πούμε. Αφού έχει φουσκώσει η ζύμη μας, θα ξεκινήσουμε τώρα το πλάσιμο. Θα κάνουμε έτσι τέτοια κομματάκια, επειδή το ταψί μας δεν είναι μεγάλο. Και αυτό το κομμάτι θα το αφήσουμε. Μετά θα σας δείξω κάτι άλλο με αυτό. Θα τα αφήσουμε εδώ στην άκρη το ένα το κομματάκι
το άλλο θα ξεκινήσω. Θα ανοίξω έτσι με το πλάστη. Εγώ βάζω πάντα σταφίδες, μ' αρέσει η ζύμη να έχει σταφίδες. Έτσι, σε αυτό το πάχος το ανοίγω και θα βάλω τώρα εδώ καρύδια. Τα καρύδια τα έχω μελέσει και βάλαμε ζάχαρη μέσα. Και κάναμε ρολό. Αλλά εσείς που έχετε κανονικό φούρνο, εσείς όλη τη ζύμη μπορείτε να το κάνετε στα δύο και να κάνετε μεγάλα ρολά. Εδώ έχω βάλει και λάδι στο ταψί. Θα βάλω και το άλλο κομματάκι. Εδώ έχω ετοιμάσει άλλο μείγμα, παπαρούνόσπορο. Το έχω μουλιάσει στο νερό, μετά το πέρασα από το μπλέντερ με λίγη ζάχαρη και με λίγο βούτυρο και έχει γίνει αυτό το μείγμα. Και θα τα απλώσω τώρα εδώ. Γίνεται έτσι σαν πάστα. Και έτσι κάνουμε και το ίδιο ρολό. Και το βάζω με αυτό δίπλα. Επειδή δεν έχω με στόφα, θα τα αφήσω έτσι πάνω στο φουρνάκι. Θα το σκεπάσω και με καθαρή πετσέτα μέχρι να φουσκώσουνε. Θέλω περίπου 30 λεπτά. Έχω ανοίξει, έκανα ένα στρογγυλό, έβαλα λίγη ζάχαρη. Και τώρα το διπλώνουμε έτσι και το κόβουμε. Έτσι. Πάλι στρογγυλό, βάλαμε ζάχαρη. Το διπλώνουμε. Και έτσι. Και αυτό θα κάνω σε αυτό το στυλ. Κόβουμε δύο λουριά. Τα ενώνουμε. Και τα βάζουμε από κάτω, έτσι. Και τα αφήνουμε να φουσκώσουν και αυτά. Και μετά από πάνω θα περάσω με αυγό και θα τα ψήσουμε. Αυτή η ποσότητα του ζυμαριού που μας έχει βγει, σας έχω πει, είναι για δύο μεγάλα ρολά της κουζίνας, της κανονικής κουζίνας. Παιδιά, τα ρολά μας είναι έτοιμα, τα τσουρικάκια είναι έτοιμα, βγήκανε όλα τέλεια. Και τώρα θέλω να σας δείξω, θα τα κόψω πώς είναι. Αλλά στο μεταξύ θέλω και να σας πω ακόμα κάτι. Όταν θα ζυμώσετε το ζυμάρι και βλέπετε ότι αργεί να γίνει, αργεί να φουσκώσει, θα βάλετε πάνω στο φωτιά μία κατσαρόλα με νερό και θα βάλετε το μπολ με το ζυμάρι πάνω και με το ατμό που θα βγάζει το νερό η ζύμη θα αρχίσει να δουλεύει καλύτερα. Αυτά. Και τώρα θα σας δείξω, θα κόψω ένα κομματάκι. Αυτό το έχουμε κάνει με καρύδια. Αυτό είναι με καρύδι και θα κόψω τώρα με παπαρουνόσπορο όπως σας έχω πει. Αυτά είναι με καρύδια και αυτά είναι παπαρουνόσπορο. Καλή επιτυχία να έχετε. Πιστεύω ότι θα σας αρέσουν πάρα πολύ αυτά τα ωραία τσουρέκια που έχω κάνει. Πάλι καλή επιτυχία και καλό Πάσχα να έχουμε. Γεια σας!